Τι συμβαίνει όταν ένα παντρεμένο ζευγάρι χωρίζει και η ζωή τα φέρνει έτσι που να θέλει να ξαναπαντρευτεί και να ξανασμίξει? Πολλοί νομίζουν πως το επόμενο βήμα είναι ένας ακόμη γάμος. Η κυρία ξαναφορά τον ηθικό της, ο κύριος το κουστούμι του και μαζί με τον κουμπάρο και τον παπά ξαναανεβαίνουν τα σκαλιά της εκκλησίας και ξαναπαντρεύονται μεταξύ τους. Είναι όμως έτσι? Μπορεί για πολλούς η επανάληψη του γάμου ενός ζευγαριού το οποίο είχε χωρίσει να ακούγεται κάτι αρκετά ρομαντικό, αλλά η εκκλησία έχει άλλη άποψη. Ένα ζευγάρι που έχει χωρίσει μπορεί φυσικά να ξαναλάβει την ευλογία της εκκλησίας και να επιστρέψει στην γάμου κοινωνία, αλλά το μυστήριο του γάμου δεν επαναλαμβάνεται. Για αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει η ανασύσταση γάμου. Μια ιδιαίτερα σύντομη τελετή, χωρίς εισαία, ρίζια και κουφέτα, που απλά επιβεβαιώνει και θρησκευτικά την επανασύνδεση του ζεύγους. Όπως είπαν στο dogma.gr, οι υπεύθυνοι του Γραφείου Γάμων και Διαζυγίων της Αρχιεπισκοπής Αθηνών, οι περιπτώσεις ανασύστασης γάμων είναι πραγματικά ελάχιστες. Μέσα σε έναν χρόνο δεν ξεπερνούν τις 10 με 15 εντός της Αρχιεπισκοπής, αφού δυστυχώς ο αριθμός αυτών που επιμένουν στην απόφαση του διαζυγίου είναι συντριπτικά μεγαλύτερος από αυτών που, έστω και μετά το δικαστήριο, βρίσκουν τον τρόπο να ξαναζωντανέψουν τον γάμο τους και να ξανασμίξουν. Κουμπάρος εξακολουθεί να θεωρείται αυτός που άλλαξε τις βέρες στον αρχικό γάμο. Αρκεί βέβαια να μην ήταν αυτός η αιτία του διαζυγίου. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε like, εγγραφή και ενεργοποίησε το καμπανάκι να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Ο Θεός και η Παναγία μας κοντά σου.